Το όμορφο ως όμορφο το θεωρώ φασισμό. Και η γυναίκα που επιδεικνύει την ομορφιά της είναι αντιπαθητική. Στην ουσία ο έρωτας δεν είναι ελευθερία. Όπως υποτάσσεσαι στο Θεό, υποτάσσεσαι σε μια γυναίκα. Πολύ το χαίρομαι ότι η μπάτση θα είναι κάτω από τις επιλογές μου. Με έχει ψηφίσει κόσμος, με έχει πρόσωπος του λαού. Πόλεμο έχουμε. Και στον πόλεμο και συζητάς με τον αντίπολο τα έξοδα του πολέμου. Είδε, κύριε Σταυρό, Ελενιγιάρκας. Ελενιγιάρκα, ναι. Ακόμα δεν έχω τον μπάτσο, δηλαδή την άλλη φορά δεν το. Το σπίτι του Περικλή Κοροβέση είναι δίπλα από τα μπουρδέλα της Φυλής. Μετανάστες, σκουπίδια και μεροκαματιάριδες που ασφαλίζουν με λουκέτα τα παντζούρια. Στο δικό του υπόγειο είναι μαζεμένος ο κόσμος. Τσιγάρα, ουίσκι, εφημερίδες και τύχη από βιβλία. Ποίηση, επανάσταση και γυναίκες. Όταν λέμε έρωτας, είναι η επιθυμία για την αιχμαλωσία. Δηλαδή στην ουσία ο έρωτας δεν είναι ελευθερία. Να είσαι αιχμάλωτος στα μάτια της, στα χέρια της, όπως υποτάσσεσαι στο Θεό, υποτάσσεσαι σε μια γυναίκα. Κομμότρες 100% είναι παντοδυναμία της ομορφιάς, είναι πάρα πολύ αποθετική. Εξού και η γυναίκα που επιδεικνύει την ομορφιά της είναι αντιπαθητική. Εγώ το όμορφο ως όμορφο το θεωρώ φασισμό. Κάποτε εδώ και κάποια χρόνια μου έπεσε ένα top model που υπέκυψα και ήταν σαν να πήγαινα με ένα άγαλμα, μια φουσκωτή κούκλα. Το σεξ είναι να αλλάξεις την ταυτότητά σου και να γίνεις γυναίκα. Δηλαδή σε εμάς τους ετερόφιλους η εικόνα του έρωτα είναι γυναικεία. Τώρα βέβαια υπάρχουν εταιρείες, αλλά και στα ωρακή υπάρχουν εταιρείες. Δεν είναι το ωρακή που έπαιρνα εγώ από τον παππού μου. Επομένως λοιπόν θα κοιτάξουμε να πάρουμε το ουίσκι και το ωρακή από τις εταιρείες, να το ξαναδώσουμε στο λαό και να μας το δίνει σε καλύτερη τιμή. Τα ναρκωτικά είναι μια αρρώστια. Οφείλει η δημόσια υγεία να το αντιμετωπίσει ισότιμα. Κάποιος που είναι άρρωστος δεν το βάζουμε στην φυλακή, το στέλνουμε στο νοσοκομείο. Το Μάη του 1968, το μήνα που γκρεμίστηκαν οι απαγορεύσεις, ο Περικλής Κοροβέσης ήταν στο Παρίσι. Κυνηγήθηκε στις λεωφόρους και έκανε έρωτα στα πάρκα. Το κράτος βέβαια νίκησε. Ο Περικλής όμως δεν έκανε πίσω. Επέμεινε να ακολουθεί το σύνθημα. Έμεινε ο ρεαλιστής που κυνηγούσε το αδύνατο. να είμαστε ανίκανοι να ανατρέψουμε το γαλλικό κατεστημένο, αλλά ανατρέψαμε
την κατεστημένη μίζερη ζωή μας. Έχω φάει ξύλο από τους Γάλλους, τους Μπάτσους, τους Εγγλέζους, τους Γερμανούς, τους Σουηδούς. Το πιο πολύ που με πόνεσε ήταν από τους Μπάτσους στην Ελλάδα. Κατά κάποιο τρόπο έχουμε όλοι μέσα μας κάποιο σοβινισμό και λες ότι η δική μας μπάτση θα είναι καλύτερη. Όχι, είναι χειρότερη. Ο χειρότερος μπάτσος δεν ήταν ο βασανιστής μου. Ήταν ο μπάτσος του εαυτού μου. Έχω ένα μπάτσο μέσα μου, με εμποδίζει να βλέπω. Λοιπόν, πρέπει να σκοτώσω τον μπάτσο που έχω μέσα μου, να γίνω αδερφός με τους ανθρώπους, άντρες ή γυναίκες, και αυτό είναι ένα πρόβλημα ζωής. Υπάρχουν κάποιοι δρόμοι στην Αθήνα, σταδίου, πανεπιστημίου, ακαδημίας, και όταν περπατάμε σε συλλαλητήριο, αισθάνομαι την πόλη δικιά μου. Όταν βλέπω τα αυτοκίνητα να κυκλοφορούν στους δρόμους, αισθάνομαι ότι εγώ μπαίνω στο περιθώριο. Ναι, θέλω μια πόλη, μια χώρα που να περπατάμε και να είναι δικιά μας. Είναι το μόνο κίνημα που δεν έχει τηθεί και δυστυχώς δυσφημούνται γιατί δεν ταυτίζεται το αρχικό κίνημα που είναι ένα κίνημα ανατροπής με ένα κοκτέιλ Μολότοφ. Οι μελλοντικές κοινωνίες θα είναι στην αυτοοργάνωση της κοινωνίας και αυτό είναι μια αναρχική ιδέα.